Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Μετά από ένα ταξίδι στη Δυτική Μακεδονία και Ήπειρο, στη Θεσσαλονίκη, στα Ιωάννινα, στην Έδεσσα, στην Καστοριά. Καστοριά, φανταστικές εικόνες, αλλά και τα ωραία κάποια φάση τελειώνουν, τα ταξιδάκια τελειώνουν και επανερχόμαστε στην κουζίνα να συνεχίσουμε με τις κυπριακές μας συνταγές. Φυσικά έχει και η Κύπρος ομορφιές, τις έχουμε δείξει σε πολλά βίντεο μας. Βέβαια. Και με κάθε ευκαιρία συνεχίζουμε να δείχνουμε. Αλλά και άλλοι τοποί έχουν ομορφιές. Βέβαια. Και συνεχίζω σήμερα, φίλες μου. Τι θα μας φτιάξει σήμερα? Θα φτιάξω έναν κυπριακό, πολύ κυπριακό φαγητό, είναι ο ταβάς. Όπως το φτιάχνω βεβαίως εγώ. Άντε φίλες και φίλοι μου, ακόμα μια συνταγούλα από την Ελίζα, μια κυπριακή συνταγή, ταβάς όπως το λέμε στην Κύπρο, με 2 του, ταβάς. Τρέχοντας άλλια, φίλες και φίλοι, ήρθε η ώρα η καλή και η ευλογημένη να απολαύσουμε τον υπέροχο ταβάν όπως το φτιάχνει η Λίζα. Πραγματικά υπέροχος, τον έχουμε φάει αρκετές φορές. Φτιάξτε τον και εσείς όπως σας το δείχνει η Ελίζα, πανεύκολα, και απολαύστε τον. Γράψτε μας τα σχόλια σας, δώστε like στο βίντεο, κάντε και εγγραφή στο κανάλι μας αν δεν έχετε κάνει ήδη και να είστε καλά. Θερμές ευχές σε όλους. Υγεία σας. Ωραίο ψωμάκι ζυμωμένο. Πάρα πολλά ωραίος. Σηκώνει λίγο ένα αλατάκι ακόμα. Το αλατάκι είναι εκεί. Ο Μιχάλης του αρέσουν λίγο αλατισμένα. Είναι ένα πιάτο που περιέχει πατάτα, λαχανικά, ρύζι και κρέας. Είναι ένα συμπληρωμένο γεύμα. Θέλετε να κάνετε ένα τραπέζι και να μην κάνετε διάφορα άλλα φαγητά, ο ταβάς τα περιέχει όλα. Και αρχίζουμε, Μιχάλη μου, με τα υλικά. Τα υλικά μας. Εδώ έχω ένα ποτήρι πλυμμένο, στραγγισμένο ρύζι. Φίλες μου, θα τιμήσω το ρύζι της φίλης μου της Κέτης από τη χαλάστρα μου που πήγαμε στο Λιτόχωρο. Είναι το μακρύ κοκό, είναι παραγωγή ρυζιού και μου έφερε η κυρία Κέτη και την ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ο Θωμάς. Είναι ένα ποτήρι 200 γραμμάρια. Το χρησιμοποίησα, φίλες μου, και σε φυλάφια και σε κουπέπια και σε σούπες. Είναι πράγματι όπως μου το περίγραψε, φανταστικό. Και έτσι και σήμερα θα το χρησιμοποιήσω. Κάνει για όλα όπως σου είπε. Για όλα. Και έτσι σήμερα θα το χρησιμοποιήσω στο ταβά μου. Έχω επομένως έναν ποτήρι πλυμμένο, στραγγισμένο, είναι το μακρύ κοκό, ρύζι. Ας το έχεις ξαναφτιάξει ταβά. Βέβαια, τελευταίως κάνουμε το ταβά γιατί τιμούμε το ρύζι καταλήλως. Έχω 1 κιλό κομμένο σε κύβους κοτόπουλο. Είναι το στήθος και είναι κομμένο. Κατ' ακρίβεια ο ταβάν τον κάνουν με αρνί κομμάτια. Αλλά εγώ προτιμώ να τον κάνω και με κοτόπουλο. Είναι πολλά ωραίο και με κοτόπουλο. Έχει πολλές ομοιότητες ο ταβάς μου με τον λευκαρίτικο ταβά. Απλώς στο λευκαρίτικο ταβά τα διάφορα υλικά τα βάζω στρώσεις. Εγώ θα τα βάλω όλα μαζί και θα τα ανακατέψω. Μια πιο εύκολη συνταγή, με ευκολύνει εμένα και έτσι θα σας τη δείξω και εσάς, φίλες μου. Βλέπω και τα πουλάκια της Έδεσσας. Άλλη είναι η Έδεσσα. Είπαμε, έχουμε το ριζάκι μας, έχουμε 1 κιλό στήθος κοτόπουλων κομμένο σε κύβους. Έχω τις πατάτες, 1 κιλό πατάτες, είναι καθαρισμένες το κιλό. Ζυγισμένες, καθαρισμένες, 1 κιλό. Αφού τις καθάρισες, ζύγισες 1 κιλό. 1 κιλό και τα έκοψες κυβάκια, κύβους. Πρέπει μέχρι να τις χρησιμοποιήσω να είναι σε νερό, διότι η πατάτα μαυρίζει, να μην οξυδώνεται. Πρέπει η καθαρισμένη. Γι' αυτό τις έχω μέσα σε νεράκι. Οι παλιές νοικοκυρές το ξέρουν, οι νεαρές μπορεί να μην το ξέρουν. Και έτσι είναι καλό να το λέμε για να μαθαίνουμε. Εδώ έχω 2 μέτρια προς μεγάλα κρεμμύδια. Τα κόβω ακανόνιστα σχήματα, φίλες μου, δεν έχει μικρά, μεγάλα, δεν έχει σημασία. Είναι 300 γραμμάρια. Και τα 2 μαζί. Και τα 2 μαζί. Ήταν 150 γραμμάρια το καθένα. Εδώ έχω 1 κιλό κολοκυθάκια, είναι αυτό. Πράσινο κολοκύθι. Που βάλω γλυκοκόλοκο. Και είναι περίπου 1 κιλό. Βέβαια, τούτες οι αναλογίες, φίλες μου, πάνω κάτω, μαγειρική, έχει σημασία. Ακριβώς. Το θέμα είναι το νερό. Το νερό είναι τα υγρά που θα προσθέσουμε ώστε να μας τα ψήσουν. Τούτα τα υλικά πάνω κάτω, 1 γραμμάριο, 10 γραμμάρια πάνω κάτω δεν έχει σημασία.
Επίσης, εγώ εδώ έβρασα 2 ποτήρια νερό 400 ml και έριξα μέσα έναν κύβο. Δείχνω, φίλες μου, λαχανικό. Δικό σου. Ναι, δείχνω πώς φτιάχνω τους κύβους, μπορείτε να τους δείτε. Είναι ζεστό και θα το ρίξω από πάνω. Έχω έναν ποτήρι τριμμένη ντομάτα, 200 ml. 3 τέταρτα ελαιόλαδο. Του ποτηριού. Ναι, 3 τέταρτα του ποτηριού, 150 ml. Μία κουταλιά κέτσαπ, είναι 15 γραμμάρια. Αλάτι, πιπέρι. Φίλες μου, δεν γίνεται κυπριακός ταβάς χωρίς αρτισά, κίμινο. Η μυρωδιά του κίμινου πρέπει να τη μυριζόμαστε όταν τρώμε το ταβά. Είναι το αρωματικό που πρέπει να βάλουμε για το ταβά. Ο ταβάς χωρίς αρτισά, έτσι είναι, Μιχάλη μου. Ταβάς χωρίς αρτισά έγινε κίμινο. Και συνεχίζουμε. Έτσι είναι, Μιχάλη, μια αρτισά να του. Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, ο φούρνος μου ήδη είναι έτοιμος στον αέρα στους 200 βαθμούς για να υποδεχτεί το φαγητό μας στον ωραίο κυπριακό ταβά, όπως τον κάνει η Ελίζα. Και όπως είπαμε, για σωστές ρυθμίσεις βλέπουμε τους δείχτες κατά πρόσωπο. Προχωρούμε με την εκτέλεση. Το ριζάκι μου ήδη είναι μέσα, πλυμμένο είπαμε, στραγγισμένο. Θα βάλω τις πατατούλες μου. Εμπανεύκολο φαγητό, μιλώ δυνατά, δεν ξέρω από τον ενθουσιασμό του ταξιδιού. Όχι, από τον ενθουσιασμό που γύρισες πίσω στην κουζίνα. Στην κουζίνα μου, φαγητά έφαμε ωραία, αλλά θέλουμε και την κουζίνα τη δική μας, τα μαγειρευτά τα δικά μας. Περιμένω και τα παιδιά, άμα λείπουμε, πότε θα έρθουμε. Θέτεις το κοτόπουλο. Πάει το κοτόπουλο. Μετά τις πατάτες. Πρώτα θα βάλω τα στεγνά. Το κολοκυθάκι μου. Αρκετό κολοκυθάκι. Ναι, ήταν καλό ο Μιχαλάκης μας να τα φροντίζει. Πάει και το κρεμμυδάκι, φίλες μου. Καλοκαίρι χωρίς γλυκοκόλοκα δεν μυρίζει. Να τα ανακατέψουμε βέβαια. Πάει ντοματούλα. Τριμμένη ντομάτα. Τριμμένη ντομάτα. Ένα ποτήρι, περίπου 200 γραμμάρια. Ναι, 200 γραμμάρια. Πάει ντοματούλα. Πάει το ελαιόλαδο μου. 150 ml ελαιόλαδο. Πάντα ελαιόλαδο στα φαγητά, φίλες και φίλοι μου. Και μετά θα ρίξω 400 ml ζωμό. ζωμό. Αν δω και δεν τα καλύπτει, φίλες μου, θα προσθέσω κι άλλο. Να κατεβάσει το κολοκύθι. Να κατεβάσει, Μιχάλη, αλλά θέλει το. Τώρα να τα δούμε. Θα δούμε ότι τα δύο μας ποτήρια δεν μας αρκούν και κατά το ψήσιμο μπορούμε να προσθέσουμε. Έχει ρύζι. Τώρα. Κέτσαπ. Τη κέτσαπ, ξεχάσαμε, ναι. Η κέτσαπ μας. Να κατέβουμε με το κουτάλι της κέτσαπ για να την πάρουμε. Έχει δίκιο ο Μιχάλης. Θα βάλουμε το πιπεράκι. Πιπέρι λοιπόν, μαύρο πιπέρι. Μαύρο πιπέρι, ό,τι πιπέρι έχουμε σπίτι μας, μπορούμε να βάλουμε. Όχι τσίλι όμως, α. Όχι. Το αλατάκι μας, φίλες μου. Πάει και το αλάτι. Να δοκιμάσουμε στη συνέχεια, θα δούμε ότι χρειάζεται να βάλουμε κι άλλο. Να θέλει κανένα κουτάλι, διότι είναι αρκετό φαγητό. Και την τικιμητική της φίλες μου, η αρτισά. Θα μπει μια κουταλιά. Θα μπει, διότι εν τούτη μυρωδιά, αν έφρεσκο αλεσμένη, τούτη είναι πολλά ωραία, έχει πολλά ωραίο άρωμα. Και ανακατεύουμε. Φίλες μου, εγώ θα προσθέσω ακόμα λίγο νεράκι, διότι έχει ρύζι μπορεί να ανοίξει. Μίλησε η αρτισά. Μίλησε η αρτισά. Ανακατεύουμε έτσι καλά, γιατί γελάς, Μιχάλη μου. Επειδή από όλα τα που έβαλες, πιο έντονη είναι η αρτισά. Αφού έτσι είναι, ταβάς χωρίς αρτισά δεν γίνεται. Έτσι είναι. Αφού το αρωματικό που έχει ο ταβάς, ο κυπριακός, είναι αρτισά. Φίλες μου όμως, να βάλω, γι' αυτό που σας λέω, έβαλα τα δύο ποτήρια, αλλά θα προσθέσω. Ένα ποτήρι. Θα προσθέσω ακόμα, τώρα θα το μετρήσω με το. Μπράβο, να πάρεις και την ντομάτα. Την ντομάτα και το λάδι μου. Ένα λεπτό, Μιχαλή. Θέλω να τα χώνει, διότι εν το ρύζι μπορεί να ανοίξει. Θα τα καλύπτει, διότι εν το ρύζι μπορεί να ανοίξει. Και θέλω να έχει το ζουμί του να ανοίξει ωραία και να γίνει ένας όμορφος ταβάς. Ωραία, να έχουμε ένα ποτήρι. Και να βάλω λίγο να δω και να το έχω δαμέ. Αν χρειαστώ, να προσθέσω κι άλλο.
Φίλες μου, έχω ακόμα ένα ποτήρι εδώ. Εντάξει, τώρα είναι στην αρχή, δεν είναι απαραίτητο να είναι χλιαρό. Εντάξει, θα προσθέσω να μου το καλύψει τις πατατούλες και θα το αφήσω εδώ. Και αν χρειαστώ, έβαλες το ποτήρι. σχεδόν έβαλα το, νομίζω είναι μια χαρά. Να κάτσουν όλα έτσι καλά μέσα, να μαλακώσουν βέβαια. Το θέμα είναι το ριζάκι να μας ψηθεί ωραία, να ανοίξει. Το κλείνω. Ωραία. Είναι ωραίο αυτό, να. Ναι, πολύ ωραίο να. Ναι, κάτι με σκέπος που να κλείνει καλά, έτσι. Βέβαια, εντάξει. Θα κρατήσει την υγρασία με την απορροφήση το ρύζι. Αυτός είναι έτοιμος, στους 200 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Και φουρνίζομαι. Ώρα καλή και ώρα χρυσή. Να το βάλω στην κάτω. Να το χωρίσω. Φίλες μου, είναι έναν εύκολο φαγητό. Όλα μπαίνουν μαζί στο φούρνο. Όπως τα δείχνεις. Όπως τα δείχνω. Και είναι πολλά ωραίο στο τραπέζι. Βέβαια. Έναν Ποιος πιάτο. δεν θα γευτεί το ταβά. Το ταβά με όλα αυτά από πατάτα, Κοτόπουλο, ρύζι, λαχανικό, κρεμμύδι, ακριβώς, κολοκυθάκι. μαζί με μια σαλατίτσα, ένα γιαουρτάκι και μια ωραία... Μόνος του είναι απόλαυση. Ναι, αλλά άμα είναι να κάνεις ένα τραπέζι με φίλους, Εντάξει, έκαμες το ταβά σου, έκαμες ενιδές που δίνω, έκαμες το ταβά σου, έκαμες μια ωραία σαλάτα, έκαμες και κανένα μακαρονάκι συμπληρωματικό και γιαουρτάκι, είσαι καλυμμένος. Έχει μια ώρα τώρα, ξανακοίταξα το, αν ήθελε κάτι. Αλλά δεν ήθελε. Δεν ήθελε. Μυρίζει, α. Ακόμα μυρίζει, Ναι. Φίλες μου, δεν το ανακατεύουμε άγρια. Έχει υγρά ακόμα, θέλει. Έχει τα υγρά του. Προσθέτεις Προς το ακόμα τέλος λίγο ακόμα κείμενο. άρωμα, λίγο κείμενο. Για να μυρίζει θα βάς, α. Θα βάζω, βέβαια. Ένα λεπτό να δούμε αν είναι ψημένα. Θα τα αφήσουμε ακόμα λίγο, θέλουν ακόμα λίγο φίλες μου. Είμαστε προς το τέλος. Ακόμα έχουμε ζωμάκια. Άμα ψηθείς ύστερα μπορεί να το ξεσκεπάσεις. Ναι, να το ξεσκεπάσουμε και λίγο προς το τέλος. Ακόμα λίγο, προς το τέλος πάντως. Συνεχίζουμε. Στη 1:20 θα το ξαναδούμε. Τράβησε τα υγρά. Έχει ακόμα, αλλά εντάξει. Όχι, όχι, μα πρέπει να τραβήσει και το ρύζι. Τράβησε τα όλα. Ένα του μείνει πατατούλες, έχουν ψηθεί. Βέβαια, είναι μαλακές, πολλά ωραία. Όλα έτοιμα, δε τι ωραία. Οπότε τώρα τι θα κάνουμε. Το ρύζι είναι το πάνω, ήρθουν και ρύζι πάνω. Έτσι, ανοίξουμε το ρύζι. Όλα είναι Θα καλά. γευτείς. Αφού βλέπω τα ψημένα. Το κείμενο θα το βάλω με φίλες μου. Θύμισά σου το. Φταίεις. Ακόμα λίγο κείμενο λοιπόν, λίγη αρτισά. Να το βάλω και 5 λεπτά ξεσκευαστό. 5-6 λεπτά, όχι πολλά φίλες μου, να μην το Να σβήσεις στεγνώσουμε. το φούρνο. Ναι, να το βάλω 5 λεπτά και να τον σβήσω και να ετοιμαστούμε για σερβίρισμα. Ωραία. Δεν το ανακατεύουμε άγρια με το κουτάλι να τα λιώσουμε, Ναι, διότι ναι, η πατάτα, οι κολοκυθάκια πρέπει να μείνουν γίνει έτσι ύστερα. όμορφα. Ναι. Εμείς είναι τα μπουρέ. Και 5 λεπτά Χαμήλωσες καθόλου τη θερμοκρασία. πήρα το στο 180. Δηλαδή, στην πόση ώρα το χαμήλωσες. Εντάξει, μια και 10 περίπου. Άρα πριν 10 λεπτά το είχες χαμηλώσει στις 180. Ακριβώς, διότι τα φαγητόν το παρακολουθούμε. Εντάξει, στο φούρνο, αλλά πρέπει να του ρίχνουμε μέσα και καμιά ματιά. Επειδή είχε αρκετά υγρά, δεν είχε έννοια την πρώτη ώρα. Μέχρι τη μία ώρα, επειδή είχε τα υγρά του, δεν είχε έννοια να το βλέπουμε, αλλά Αλλά μετά. όταν είδες ότι απορρόφησαν τα υγρά, χαμήλωσες τη θερμοκρασία στους 180. Ναι. Μετά και από 5 λεπτά ακάλυψω στο φούρνο. Τέλειωσε τελείως το φαγητό μας. Μάλιστα. Στράβησε τα υγρά του. Και πάμε να απολαύσουμε τον ταβάν μας. Το ταβάν της Ελίζας. Το ταβάν της Ελίζας. Τράβηξε όλα τα υγρά του. Άτε, βάλε στα πιάτα να δούμε. Να βγάλεις φωτογραφία και ύστερα. Να βγάλω. Και ακόμα λέγει Να το σερβίρουμε με το κείμενο. Ήδη μυρίζει Ωραία. όλο Το το αλωτάκι, φαγητό. κοντά. Πώς θα τα βάλεις τα δύο φωτογραφία. Ένα λεπτό. Έχουν ψηθεί όλα πολύ ωραία. Φίλες μου, Φαίνεται. ταβάς κυπριακός.
Κάντε τον όπως τον κάνω εγώ και περιμένω τα σχόλια σας. Νομίζω θα σας αρέσει, νομίζω πιστεύω ότι θα σας αρέσει. Σίγουρα θα σας αρέσει. Εύκολο φαγητό, έχετε ένα τραπέζι, δεν θέλετε να κάνετε ξέχωρα ρύζι, ξέχωρα πατάτες, όλα μαζί και έχουμε τον όμορφο τούτον κυπριακό ταβά. Καλή συνέχεια σε όλους, με υγεία φίλες μου. Ευτυχώς που ήρθαμε με υγεία στον τόπο μας και εμείς και συνεχίζουμε στην κουζίνα μας και όλος ο κόσμος να είναι καλά με υγεία και θετική ενέργεια. Σε περιμένω για ένα like. Πρώτα από σένα το like. Το έχεις σίγουρο. Οκ, πάμε.